Θέλω και εγώ από τη μεριά μας να χαιρετήσουμε τη σημερινή ανοιχτή εκδήλωση και συγχρόνω συντηρητική συνέλευση μια σοβαρής πρωτοβουλίας όπως είναι η διαγραφή του χρέους τώρα. Εγώ θα είμαι πάρα πολύ σύντομος και πρακτικός σε κάποια πράγματα και γιατί νομίζω ότι όλοι οι επόμενοι ομιλητές με την εμπειρία τους που έχουν και την εξειδίκευσή τους στην ανάλυση όλων των εξελίξεων που υπάρχουν θα βοηθήσουν πάρα πολύ και εμάς που είμαστε καθημερινά στο συνδικαλιστικό κίνημα. Πρέπει να σας θυμίσω ότι η ΠΟΕ ΟΤΑ ήταν από τις πρώτες συνδικαλιστικές οργανώσεις που είχαν αποφασίσει τη συμμετοχή τους στην Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου με ουσιαστική και ενεργητική συμμετοχή. Άρα λοιπόν νομίζουμε ότι η εμπειρία αλλά και οι αδυναμίες που υπήρξαν τότε δεν θα πρέπει να επαναληφθούν πάλι. Να μην ξεχάσουμε και νομίζω ότι είναι σημαντικό ότι ήταν και ένα βήμα προβολής κάποιων στην πολιτική και κοινωνική του σταδιοδρομία που σήμερα από άλλο μετερίζει σφυρίζουν αδιάφορα για τα προβλήματα που υπάρχουν στην κοινωνία. Πρέπει να σας πω ότι και αυτό είναι το ουσιαστικό κρατώντας από την Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου που εμείς ήταν ένα χρήσιμο εργαλείο γιατί εκπροσωπούμε και ένα χώρο στους εργαζόμενους που έχει διάφορες κατηγορίες που είναι από ΥΕ εργάτης καθαριότητας μέχρι διδακτορικό, ότι ένα έντυπο που υπήρχε τότε το λεξικό του χρέους ήταν ένα πολύ δυνατό εργαλείο στην καθημερινή μας παρέμβαση που κάναμε τότε προκειμένου να αποδείξουμε το τι σημαίνουν μνημόνια και τι οι πολιτικές τους. Τότε με απλά κατανοητά πράγματα για να καταλάβουν και όλοι οι πολίτες και νομίζω και οι εργαζόμενοι το τι επρόκειτο να συμβεί, κάτι που το είδαμε στην πράξη. Άρα λοιπόν νομίζω ότι κάτι ανάλογο θα πρέπει να κάνει και αυτή η πρωτοβουλία, πέρα από τις παρεμβάσεις που πρέπει να γίνουν, πρέπει οι αγαπητοί φίλοι να τους φέρουμε στο δικό μας γήπεδο, όχι στο δικό τους, δηλαδή όπου προσπαθούν μέσω της προπαγάνδας και το έχετε δει πολύ καλά το τελευταίο χρονικό διάστημα πώς το σύστημα μπορεί και στηρίζει και μέσα από την παραπληροφόρηση της κοινωνίας ότι πλέον για αυτούς και για αυτούς που μας κυβερνούν πλέον από τις 25 Γενάρη τα μνημόνια ή όπως αλλιώς θέλουν να το ονομάσουν η Τρόικα ή ο θεσμός όπως θέλουν να το πούνε είναι πλέον μονόδρομος και θέλουν να μας οδηγήσουν σε αυτό το μονοπάτι. Εγώ νομίζω ότι μέσα από αυτή τη λειτουργία της πρωτοβουλίας διαγραφή του χρέους να δούμε τις αδυναμίες που έχουμε, να δούμε τα προβλήματα που υπήρχαν το προηγούμενο χρονικό διάστημα, να βγούμε πιο πολύ στην κοινωνία, το έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή και ο εργαζόμενος και η κοινωνία, γιατί ιδρύεται αυτή η πρωτοβουλία σε μια πολύ δύσκολη χρονική περίοδο. Πρέπει να σας πούμε ότι όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα μέσα από τους αγώνες που είχαμε αναπτύξει, νομίζω είτε ήταν συνδικαλιστική είτε κοινωνική, πλέον υπήρξε ένα διέξοδο που πολλές φορές οφείλεται και στις αδυναμίες τις δικές μας, αλλά και αυτών που συμμετείχαμε στο κοινωνικό κίνημα. Περιμέναμε όλες τις ελπίδες μας από τις βουλευτικές εκλογές ότι κάτι θα αλλάξει. Αυτό από τον πολύ μεγάλο ενθουσιασμό και την νίκη του ΣΥΡΙΖΑ, πρώτη φορά αριστερά όπως ακούσαμε και ακούμε το τελευταίο χρονικό διάστημα και τις μεγάλες προσδοκίες, πιστεύω ότι η πλειοψηφία και αυτών που είναι εδώ αλλά και της ελληνικής κοινωνίας προσγειωθήκαμε πολύ απότομα στην πραγματικότητα και αυτό είναι το χειρότερο. Αυτό είναι ότι προσπαθούν να περάσουν ένα εφησυχασμό στα κοινωνικά κινήματα και γενικότερα στις διεκδικήσεις. Είδαμε και ποιες ήταν οι αντιδράσεις από την υπογραφή Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας που υπήρξε στο χώρο της ΔΕΗ, που προσπαθούν μέσα από την παραπληροφόρηση τα 3 και τα 3 ευρώ αύξηση που δεν τα πήραν όλοι, τα πήραν ορισμένοι, αλλά αποσιωπούνε ότι αυτοί που όταν εμείς χιονίζει ή όταν υπάρχουν άσχημες καιρικές συνθήκες ανεβαίνουν στις κολόνες για να μας δώσουν ρεύμα, κλείνουν τα πάντα, τα σχολεία, οι υπηρεσίες, αυτοί είναι εκεί, αυτοί που πήραν την αύξηση το αποσιωπούνε, αλλά είναι η συστηματική προπαγάνδα που κάνουν προκειμένου να περάσουν ένα κλίμα πάλι εις βάρος των εργαζομένων της κοινωνίας. Νομίζω ότι αυτό είναι το χειρότερο. Αυτό πρέπει να αντιμετωπίσουμε εμείς και έχουμε υποχρέωση. Πρέπει να αντιδράσουμε άμεσα στον εφησυχασμό και στην αδράνεια που κάποιοι θέλουν να επιβάλλουν, γιατί αγαπητοί φίλοι τα αποτελέσματα που θα έχουμε από αυτό τον εφησυχασμό θα είναι πολύ χειρότερα από την προηγούμενη πενταετία των μνημονίων. Άρα λοιπόν για μας κανένας εφησυχασμός. Θεωρούμε
ότι και μέσα από την πρωτοβουλία αλλά και μέσα από τις οργανώσεις που συμμετέχουμε θα πρέπει απέναντι στην πίεση των δανειστών που είναι πολύ ισχυρή, θα πρέπει να ασκηθεί η πίεση των εργαζομένων της κοινωνίας για να πάρουμε πίσω ό,τι μας ανήκει. Άρα λοιπόν θέλουμε αυτή τη στιγμή ισχυρά συνδικάτα, ισχυρό κοινωνικό λαϊκό κίνημα προκειμένου να απαιτήσουμε από τη νέα κυβέρνηση αλλά να και να διεκδικήσουμε να πάρουμε πίσω, όπως είπα προηγούμενα, αυτά που μας ανήκουν και τουλάχιστον να τηρήσουν τις προεκλογικές δεσμεύσεις. Με αυτά πιστεύω και κλείνω ότι τουλάχιστον η ΠΟΕΟΤΑ έχει αποδείξει ότι θα είναι και το δείχνει καθημερινά στην πρώτη γραμμή των αγώνων. Θα συμμετέχουμε με όλες μας τις δυνάμεις και νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα είναι πολύ καλύτερο από την προηγούμενη πρωτοβουλία. Και νομίζω ότι και η παρουσία σήμερα του κόσμου αυτό δείχνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσατε και δυνατότητα να είμαι και πρώτος ομιλητής.